Φίλες, φίλοι, χαίρετε. Σήμερα έχω την ιδιαίτερη τιμή να έχω καλεσμένο έναν συνάδελφό μου, τον Γιάννη Σμινιώτη, Productivity Coach της Keller Williams. Γιάννη, καλώς ήρθες. Βασίλη μου, καλώς σας βρήκα. Χαίρομαι που θα κάνουμε ένα ακόμα βίντεο με την ευκαιρία αυτή σήμερα για να μπορέσουμε να ενημερώσουμε όλους αυτούς οι οποίοι θέλουν να ασχοληθούν με το real estate και πώς μέσα από τη δικιά μας την επαγγελματική διέξοδο να φτιάξουν πολύ ωραίες πετυχημένες καριέρες. Τέλεια. Εγώ λέω ξεκινώντας να μάθουμε για το ρόλο σου στην εταιρεία. Ο ρόλος του δικός μου αυτή τη στιγμή στην εταιρεία είναι ο ρόλος του productivity coach, δηλαδή του ανθρώπου ο οποίος ασχολείται με την παραγωγικότητα των συνεργατών. Είτε αυτός είναι ένας νέος συνεργάτης, είτε είναι ένας παλιότερος συνεργάτης, που μπορεί να έχει πολλά χρόνια μέσα στη δουλειά και με αυτούς τους ανθρώπους κάνουμε αρκετά πράγματα για να μπορέσουμε να μεγαλώσουμε και να αναπτύξουμε τις επιχειρήσεις τους. Γιάννη μου, με τους ανθρώπους αυτούς κάθε πότε ασχολείσαι? Η ασχολία με τους συνεργάτες είναι σχεδόν καθημερινή, Βασίλη. Γιατί η δικιά μου δουλειά πέρα από την εκπαίδευση είναι να μπορώ να βλέπω, να παρακολουθώ πώς πηγαίνουν οι επιχειρήσεις των παιδιών, αν κάνουν τα σωστά πράγματα και αν εξυπηρετούμε τους ανθρώπους με τον σωστό τρόπο για να μπορέσει όλο αυτό να μας γυρίσει σε παραγωγικές διαδικασίες. Γιάννη, να τολμήσω να ρωτήσω ότι εν Ελλάδα έχεις μια φήμη ότι είσαι ο άνθρωπος που παράγει κάπερ. Μπορείς να μου πεις πώς θα πετύχεις αυτό? Εμείς έχουμε την ευτυχία στα δικά μας τα γραφεία, στη δικιά μας την εταιρεία εδώ στην Θεσσαλία να μπορούμε και να καφιόμαστε κιόλας ότι οι άνθρωποι μας έχουν πετυχημένες επιχειρήσεις, πετυχημένες καριέρες, που αυτό συνεπάγεται ότι τα παιδιά έχουν και απολαμβάνουν και όλα τα ωφέλη αυτά στην προσωπική τους ζωή και στην καθημερινότητά τους. Αυτό τώρα το πετυχαίνουμε με μια συγκεκριμένη διαδικασία, την οποία μας τη δίνει βέβαια η Keller Williams. Είναι το training, το coaching και το accountability. Δηλαδή τι σημαίνει αυτό? Εκπαίδευση, κοουτσάρισμα, κάθε εβδομάδα με τα παιδιά να βλέπουμε πώς πηγαίνουν οι επιχειρήσεις τους και μετρησιμότητα για να μπορούμε να παρακολουθούμε πώς πηγαίνουν οι επιχειρήσεις των παιδιών, πώς εξελίσσονται αυτές οι επιχειρήσεις μέσα από την καθημερινή μετρησιμότητα και την εβδομαδιαία μετρησιμότητα την οποία κάνουμε. Για να σταθώ δηλαδή και μου λες ότι η επιτυχία και η κερδοφορία κατ' επέκταση είναι μετρήσιμη. Όλα είναι μετρήσιμα. Γιατί αυτό το οποίο λέμε εμείς εδώ και το ακούμε πάντα και τον νόμο μας, αν δεν μετράς, δεν μετράς. Άρα, έχω μια επιχείρηση. Δεν πρέπει να γνωρίζω ακριβώς τα νούμερα της επιχείρησής μου και πώς πορεύεται αυτή η επιχείρηση. Όλοι οι πετυχημένοι επιχειρηματίες, όλοι οι πετυχημένοι στον κλάδο τους, ο καθένας, οποιοδήποτε κλάδο και να είναι, όχι στο real estate, πάντα μετράνε τις ενέργειες που κάνουν, μετράνε τους τζίρους τους, μετράνε την καθημερινότητά τους και έτσι ξέρουν ακριβώς τι γίνεται μέσα στις επιχειρήσεις τους. Και εκεί που πονάνε, πηγαίνουν μετά μαζί, πάμε το διορθώνουμε για να μπορέσουμε όλο αυτό να είναι κερδοφόρο και να μην έχουμε απώλειες εισοδήματος. Τέλεια. Και μιας και μιλήσαμε για κάπες και πετυχημένους παραγωγικά συνεργάτες, ήθελα να σε ρωτήσω τι συμβαίνει όταν έχουμε ένα καινούριο συνεργάτη, ποια είναι η μεθοδολογία που χρησιμοποιείς, ξεκινώντας με έναν καινούριο άνθρωπο. Το καλό είναι ότι η εταιρεία μας δίνει όλα τα προγράμματα για κάθε επίπεδο συνεργάτη. Είτε αυτός είναι κάπερ όπως ανέφερες πριν, είτε αυτός είναι ένας συνεργάτης ο οποίος είναι εκολαπτώμενος κάπερ, θα μπορέσουμε και εκεί να κάνουμε κάποια συγκεκριμένα πράγματα για να μπορέσει αυτός ο άνθρωπος να αναπτυχθεί και να μεγαλώσει. Αλλά και ένας άνθρωπος ο οποίος θέλει να ξεκινήσει τώρα με το real estate, εμείς έχουμε ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα μέσα από το οποίο με το που θα έρθει αυτός ο άνθρωπος εδώ, από την πρώτη μέρα θα ξέρει ακριβώς τι θα πρέπει να κάνει σε όλα τα στάδια για να μπορέσει αυτός και να μάθει τη δουλειά καλά και να μπορέσει να αναπτυχθεί και να μπορέσει όλο αυτό να το κάνει γρήγορα κερδοφόρο και να του έρθει πάρα πολύ γρήγορα εισόδημα για να ξεκινήσει η επιχείρησή του να παίρνει μπροστά. Αυτό το πρόγραμμα είναι το 30-60-90, δηλαδή ξέρουμε τι θα κάνει κάποιος τον πρώτο μήνα, τον δεύτερο μήνα, τον τρίτο μήνα και από εκεί και μετά σιγά σιγά μέσα από συγκεκριμένη διαδικασία, μέσα όπως λέω πάντα, training, coaching, accountability, αυτά είναι τα τρία πράγματα, τα τρία στοιχεία τα οποία θα πρέπει να έχει κάποιος για να μπορέσει να ξεκινήσει τη δουλειά και να το έχει μετά σαν οδηγό σε όλη τη διάρκεια της επιχείρησής του. Να τολμήσω να ρωτήσω κάτι, ότι πίσω σου βλέπω ένα σχέδιο DNA και γράφεις χαρακτηριστικά το DNA του real estate. Μπορεί να μας εξηγήσει τι σχέση έχει το DNA με το real estate? Αυτό πραγματικά επειδή είμαστε πλέον και μια εταιρεία τεχνολογίας. Γιατί
ο ιδρυτής της εταιρείας μας έχει φτιάξει για μας ένα τεχνολογικό εργαλείο το οποίο το διαθέτουμε αποκλειστικά εμείς σαν εταιρεία του Command. Και αυτό πίσω μου ακριβώς είναι το DNA μιας επιχείρησης, δηλαδή του real estate, η τεχνολογία σε συνδυασμό με τη δουλειά εκεί έξω. Οπότε το DNA του real estate θέλει πλέον, έτσι όπως οδηγείται όλος ο κόσμος, σε τεχνολογικά εργαλεία, αλλά και με τη δουλειά εκεί έξω, εννοώντας την προσωπική επαφή με τους ανθρώπους στους οποίους ερχόμαστε καθημερινά σε επαφή και αυτούς τους ανθρώπους θέλουμε να τους εξυπηρετήσουμε. Και αυτούς τους ανθρώπους εμείς θέλουμε να τους εξυπηρετήσουμε με όσο το δυνατόν καλύτερο τρόπο, χρησιμοποιώντας πλέον την τεχνολογία και όχι απλά ξεπερασμένα εργαλεία, ξεπερασμένες μεθόδους, οι οποίες αυτή τη στιγμή δεν μπορούν να δώσουν αυτό το στρατηγικό πλεονέκτημα στους πελάτες μας. Γιάννη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο που διέθεσες. Και εγώ σε ευχαριστώ, Βασίλη μου, για τον χρόνο που αφιερώσαμε αυτή τη στιγμή για να κάνουμε αυτό το βίντεο, να εξηγήσουμε πράγματα στους ανθρώπους που θέλουν να ασχοληθούν με τον χώρο και ευελπιστώ να κάνουμε και ένα δεύτερο βίντεο στο οποίο να πούμε ακόμη πιο εξειδικευμένα και πιο αναλυτικά πράγματα. Αυτός λοιπόν ήταν ο Γιάννης Μυρνιώτης, Productivity Coach Keller Williams 1. Σας ευχαριστούμε.